Από το 1951 που ξεκίνησε η ιστορία της ελληνικής τηλεόρασης μέχρι και σήμερα έχουν προβληθεί παραπάνω από 450 σειρές μυθοπλασίας στη δημόσια και την ιδιωτική τηλεόραση. Οι περισσότερες από αυτές βασίζονταν σε κάποια πρωτότυπη ιδέα ή διασκευή ξένης σειράς. Κάποιες άλλες ωστόσο προέρχονταν από σελίδες παιδικών και λογοτεχνικών έργων αλλά και μυθιστορημάτων, δίνοντας το άρωμα μιας άλλης εποχής. Η μοίρα των ανθρώπων είναι ο θάνατος. Υπό την καθοδήγηση σεναριογράφων και σκηνοθετών, πολλοί ηθοποιοί ανέλαβαν να δώσουν σάρκα και οστά στους ήρωες γνωστών συγγραφέων, όπως Τάσο Αθανασιάδη, Μιχάλη Καραγάτση, Διδό Σωτηρίου, Άλκη Ζέη, Ζορ Σαρή, Ευγένιου Τριβιζά και πολλών άλλων. Στην αρχή έκανε η δημόσια τηλεόραση το 1973 με τους εμπόρους των εθνών του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη. Το βιβλίο του Νίκου Καζαντζάκη «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται» αποτελεί αφορμή για να ασχοληθεί η δημόσια τηλεόραση με την παραγωγή μεγάλων ποιοτικών τηλεοπτικών σειρών. Κάποτε τα όνειρα που κάνουμε τα πληρώνουμε σκληρά. Και εγώ έκανα όνειρα με τον Μιχαλή. Τα παιδιά της Νιώβης του Τάσου Αθανασιάδη, ο θησαυρός της Βαγίας της Ζορ Σαρή. Ποιος δεν θυμάται όμως και την πόλη της Αλοξάνδρα ή την ξακουστή και αξεπέραστη Μαντάμ Σουσού? Λένε στα γαϊδούρια, στους ανθρώπους λένε μπαρδόν. Μπαρδόν. Το 1990 ο Αντένα επιλέγει να προσαρμόσει στα τηλεοπτικά δεδομένα το κίτρινο φάκελο του Μιχάλη Καραγάτση. 2 χρόνια μετά, το Μέγκα παρουσιάζει στο τηλεοπτικό κοινό τους φρουρούς Αχαΐας του Τάσου Αθανασιάδη, το τρίτο στεφάνι του Κώστα Ταχτσή, οι 7 θανάσιμες πεθερές της Νίκης Τάντσι με μια πιο σύγχρονη ματιά, οι μάγισσες της Μύρνης της Μάρας Μεϊμαρίδη, αλλά και το νησί της Βικτόριας Χίσλοπ είναι μερικά από τα βιβλία που οι σελίδες τους πήραν εικόνα και ήχο. Ζωντάνεψαν προσφέροντας στους θεατές παραγωγές υψηλού επίπεδου, ενώ οι νεότεροι είδαν μέσα από την τηλεόραση παλιότερες εποχές, συνθήκες και τρόπους διαβίωσης. Πρέπει όμως να στηρίξουμε τα βιβλία και να μην αγνοούμε το ιστορικό παρελθόν, ξεχνώντας την καταγωγή και τον πολιτισμό μας.